συνεχίζουμε με ένα σκοπό, για μένα είναι αγαπημένος μου, από το Χρήστο αυτό από τις παλιές ηχογραφήσεις. Αυτό κάποια στιγμή κάπου ακούστηκε ότι είναι από το Cars, μάλλον μεταφέρθηκε εκεί ο σκοπός, είναι αργυροπολίτικος, δεν είναι? Ας πούμε, τραπεζούνταικος σκοπός. Και τραπεζούντα είναι. Ναι. Δεν μπορούμε να το... Δηλαδή τα δικαιώματα δεν τα παίρνει κανένας, τα μοιράζονται όλοι μαζί. Καλό είναι αυτό. Εσύ από πού το άκουσες? Το λέγαμε εμείς. Το λέγανε δηλαδή και οι παλιοί μας. Όπως και το άλλο που σου είπες για το άκουσα από τον Παπαγραμμίδη, το άκουσα από τον... Επειδή μας ακούνε και νέοι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να μην ξέρουν από πού είστε εσείς και μιλάμε για τα χωριά της Κοζάνης, έτσι. Ναι. Καπίκιο η καταγωγή των παππούδων. Ακουγόταν ο σκοπός αυτός εκεί. Ωραία. Πάμε. Ξεχάσαμε να πούμε ότι το είχαμε ακούσει από τον Δαμιανίδη, το Γιουφαμάν, με το Go. Υπάρχει δηλαδή καταγραφή σε αυτή τη μελωδία. Ο οποίος Δαμιανίδης ήταν Γαλλιανίτης. Ναι. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι είναι και Γαλλιανίτικο, μπορούμε να πούμε ότι είναι και Καρσίδικο, μπορούμε να πούμε και ότι είναι και η Κιμισκαναλίδικο, γιατί οι Κιμισκανάνε πήγαν στο Κάρς, για να τους λύσουμε δηλαδή και τα θέματά τους. Και τραπεζούνται εννοείται, αφού είναι όλη η περιοχή τραπεζούνται. Πάντως υπάρχει, ας πούμε, ένα θέμα. Αυτής της γενιάς, ας πούμε οι Μουχαπετλίδες, να μην τους πούμε καλλιτέχνες, να μην τους πούμε... Καλλιτέχνες, πιο καλλιτέχνες. Ναι, να τους πούμε Μουχαπετλίδες, έτσι, διασκεδαστές. Μερακλίδες. Μπράβο, ωραία αυτοί. Οι γλεντοκόποι αυτοί που ήταν γύρω από τον Πετρίδη, τον Γόγο κτλ. Πιστεύω ότι
δεν θα τέριαζε στη φυσιογνωμία τους, ίσως στη νοοτροπία τους να πούνε κάτι που δεν το ξέρουν. Πιστεύω ότι λέγανε πράγματα τα οποία τους ήταν γνωστά, έτσι δεν είναι? Να σου πω κάτι εγώ. Καταλαβαίνετε τι ρωτάω, Εμείς μεγαλώσαμε με τους Ιωκώστας. Εγώ πιστεύω ότι βγάζαν τα βιώματά τους κι αυτοί. Από αυτά θέλω που να λέμε, πω ότι. παιδιά, Ναι. Αυτό που βγάζουμε κι εμείς. οι παππούδες μας, από αυτά που λέμε, δεν ξέραν, δεν ασχολιόντουσαν. Από πού είναι ο σκοπός και τι είναι ο σκοπός και από τι είναι ο σεν και τι είναι ο σικέτο. Τραγώδαν, αν το ξέραν, το τραγουδούσαν. Αν κάτι τους άρεσε, λέγαν ωραίος σκοπός. Και αυτή η διαμάχη τώρα μεταξύ λένε τι είσαι εσύ Ματσουκάτης, τι είσαι και Μεσχαναλής. Αυτή η συζήτηση, αυτή η συζήτηση άρχισε με το 60 που αρχίσανε τα γκρούντιχ, τα μπομπινόφωνα να δουλεύουν. Άρχισαν τότε να γράφουν καταγραφές αυτά και να λένε ότι εντάξει είναι της τάδε περιοχής ή της τάδε περιοχής. Ο καθένας ό,τι ήξερε. Ναι. Βέβαια και ο καθένας από αυτό που άκουσε ότι τον είπε ο Βασίλης π.χ. ότι ξέρεις αυτός ο σκοπός είναι δικός μας. Εκείνος το άκουσε και το μετέφερε μέσω του ραδιοφώνου ή μέσα της εκπομπής. Ο άνθρωπος καλόπιστα το μετέφερε, αλλά πόσο είναι όμως... Ναι, αλλά φτάσαμε στο σημείο ας πούμε να μαλώνουμε μετά ποιανού είναι η μελωδία. Εντάξει, δηλαδή έλεος. Εδώ μαλώναμε ότι οι καλοί πόντι είναι οι τάδε και οι καλοί τέτοιοι ξέρουν ποντιακά, οι ποιοι δεν ξέρουν, δηλαδή αυτά είναι τώρα... Καλά, άλλο θέμα, εντάξει. Όχι, δεν όλα στο ίδιο. Διχασμός συνέχεια δηλαδή. Δεν... Εγώ οι παλιοί δεν το είχαν αυτό. Μπορεί να υπήρχε ένα πείραγμα μεταξύ ειδικά των κοντινών χωριών ή περιοχών. Να υπήρχε ένα πείραγμα. Ναι. Αλλά ήταν... Έχουμε και τραγούδια τέτοια. Ναι, που πειράζουν τα χωριά έτσι. Έτσι. Δεν ήταν όμως αυτό το τέτοιο που ξέφυγε μετά και ήταν, ξέρεις τώρα αυτό και αυτό και αυτό και έτσι. Και εγώ είμαι έτσι και είμαι έτσι. Εντάξει. Αυτή η αντιπαλότητα, γιατί τη ζήσαμε και εμείς στα χωριά μας, ιδιαίτερα στις επαρχίες, δηλαδή τόσο για πολιτικές αποχρώσεις θα λέγαμε, το τι πίστευε ο καθένας, αν ήταν βασιλικός, αν ήταν βενιζελικός ή όλα αυτά. Αργότερα είχαμε το γεγονός ότι αυτή δεν είναι δική μας, είναι μπαφραλίδες, είναι τουρκόφωνοι, είναι τέτοιοι. Είτε είναι Ματσουκάτι, είναι και είναι και Μεσχαναλίδες, είναι Καρσλίδες, αντί είναι Καρσλίδες, αντί είναι... Και αυτό μεταφέρθηκε κακώς πιστεύω εγώ, που σου λέω οι παλιοί δεν το είχαν αυτό. Οι παλιοί, δηλαδή εμείς ήμασταν δίπλα, το χωριό μας είναι με τα κομμουνά δίπλα, τα Ούτσενα που λέμε έτσι. Δηλαδή, τι να έλεγαν, δηλαδή λέγαν Λύρα, θα πας να ακούς τον Απόστολο. Δηλαδή οι δικοί μας, που ήταν, αν ήταν σημερινοί, νέα παιδιά σημερινά, ξέρεις τι μπορεί να λέγαν. Έλα ρε Ματσουκάτης, ή π.χ. ο Ματσουκάτης να λέγανε, το ήξερα τους. Εκείνοι οι άνθρωποι που ήρθαν από εκεί. Γιατί δεν είχαν κάποια άλλη στο κεφάλι τους δεύτερη σκέψη, ήταν αυτό. Ναι. Πατριώτες ήταν. Τι ήταν, δηλαδή Ματσούκα και Κιμεσχανά και η Τραπεζούντα, τι ήταν, δηλαδή. Τι διαφορές. Συμμαχωρία. Πατριώτες ήταν. Τι ήταν. Έτσι.